σήμερα θα μιλήσω για ένα site που το λένε Light in the Box. Δεν κρίνω κανένα site και δεν θέλω να κρίνω αυτό το site. Θα το κρίνετε εσείς από αυτό που θα σας πω εγώ. Ξεκινάω εγώ με τη μικρή μου ιστορία. Λοιπόν, το Light in the Box είναι ένα site με τα οποία πουλάει τα πάντα. Εγώ νόμιζα έρχεται από τη Γαλλία γιατί διάβασα πάρα πολλά πράγματα που είναι γαλλικά κτλ. Και εγώ δεν πρόσεξα πολύ καλά το site. Με ενδιαφέρει πιο πολύ αυτό το set με τα πινέλα μου, τα 20 πινέλα που είδα. Τα 20 πινέλα αυτά που είδα ήταν 30 ευρώ. Ήτανε πάνθυνα και έμοιαζαν με τα πινέλα της Real Technique. Μπερδεύτηκα. Τελικά την σεντώνω. Από τα πινέλα είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη, αλλά από το site καθόλου. Θα ξεκινήσω με τη δικιά μου ιστορία λοιπόν. Πλήρωσα για να έρθουν σε 5 μέρες, το μεγαλύτερο λάθος που έχω κάνει. Οπότε πλήρωσα 6 ευρώ παραπάνω για να μου έρθουν σε 5 μέρες, να μου έρθουν γρήγορα. Λοιπόν, τα πινέλα μου ήρθαν μετά από 13-14 μέρες και σε όλες αυτές τις 13-14 μέρες νόμιζα ότι δεν θα μου έρθουν ποτέ, επειδή διάβασα σχόλια, επειδή διάβασα στο Facebook άλλα σχόλια, από το site σχόλια και βιντεάκια από άλλους ανθρώπους. Πλήρωσα 30 ευρώ λοιπόν και πλήρωσα και τα σύνορα μαζί, γιατί εδώ τα σταματάνε αυτά που έρχονται από την Κίνα, που παίρνουν πιο φθηνά και βάζουν διπλάσια τιμή. Οπότε πλήρωσα 30 ευρώ για τα πινέλα και 22 π.χ. Ναι, 22 πλήρωσα για τα σύνορα. Συνολικά πλήρωσα 52 με 53 ευρώ για τα πινέλα μου. Στη συνέχεια θα σας δείξω τα πινέλα μου. Είμαι γενικά ευχαριστημένη, αλλά τα πιο πολλά είναι πιο πολύ και το foundation. Μοιάζουν πολύ με τη Real Technique, αλλά δεν είναι. Αλλάζει λίγο στο τέλος, είναι κάπως πιο ανοίγουν, δεν είναι όπως τη Real Technique που είναι πολύ ίσια. Μου ήρθε το κουτί χθες και χρησιμοποίησα μερικά πινέλα πριν κάνω το βίντεο για να σας πω περίπου πώς μου φάνηκε. Λοιπόν, σήμερα είμαι βαμμένη με αυτά τα πινέλα. Βέβαια, επειδή από το πρωί δεν έχω ξαναβαφτεί, μου έχει φύγει λίγο το foundation, η πούδα κτλ. Και γυαλίζω και είμαι κάπως, αλλά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Το μεγαλύτερο πινέλο που χρησιμοποίησα, βασικά που έχει μέσα στο σετάκι, είναι αυτό εδώ και κάνει απίστευτη δουλειά και πολύ γρήγορη. Με το foundation κάνει σε 2-3 κινήσεις και το έχεις βάλει ήδη και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Μετά υπάρχουν αυτά που μοιάζουν, είναι για πιο μικρές περιοχές, για το ρούζ το πιο υγρό και μοιάζουν αρκετά. Μετά πάμε σε ένα σε ακόμα πιο μικρά, για γύρω από τα μάτια, είναι εσείς πώς θα χρησιμοποιείτε. Δεν υπάρχει ένα σωστό πινέλο για κάπου. Μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε όπως θέλετε, υπάρχουν διάφορα μεγέθη και επίσης εδώ πέρα υπάρχουν και πιο μικρά που μπορείς να δουλέψεις ακόμα καλύτερα. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Και αυτό είναι πιο πολύ για κοψίματα. Έρχεσαι και κόβεις πιο εύκολα. Μετά έχει και αυτά. Πάλι για το foundation, πιο υγρό, για καμία μάσκα μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Επίσης και αυτό για κοψίματα. Είναι πιο πολύ και να τραβήξεις και αυτό το χρησιμοποίησα για το concealer. Ναι, και αυτό είναι για τα φρύδια, το γνωστό για τα φρύδια. Αυτό επίσης μπορείς για το μάτι, για το concealer επίσης. Είναι όπως θα θέλεις να χρησιμοποιήσεις εσύ. Αυτό για πιο μικρά σημεία, αυτό για το φρύδι. Είναι σε τέτοιο μέγεθος. Ακόμα είναι για το concealer, μπορείς να χρησιμοποιήσεις εδώ κάτω, γύρω, πάνω. Έχω το χρησιμοποιήσει αυτό στο φρύδι επάνω εδώ και κάτω για να ανοίξει με το concealer και πάλι αυτό για τις βλεφαρίδες, για το eyeliner. Αυτό το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα και πάλι για το concealer. Γενικά έχει 20 πινέλια, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις όπως θέλεις. Και εγώ γενικά χρειάζομαι πολλά πινέλια και να χρησιμοποιώ μία πίσω από την άλλη πελάτησα, γιατί δεν προλαβαίνω να πλύνω μόνο το ένα σετάκι μου.
Και είναι όλα αυτά. Για 30 ευρώ πιστεύω είναι ok. Απλά δεν λένε ότι έχει έξοδα που τα σταματάνε στα σύνορα. Αυτή είναι η βλέψη. Τώρα εσείς θα κρίνετε αυτό το site, εσείς θα αποφασίσετε αν θέλετε να παραγγείλετε ή όχι. Υπάρχουν άτομα που δεν τους έχουν έρθει ποτέ, εμένα ευτυχώς μου ήρθανε, είμαι ευχαριστημένη, απλά μόνο δεν είμαι λίγο νευριασμένη και λίγο απογοητευμένη επειδή δεν έγραψαν στο site ότι είχε έξοδα για τα σύνορα και ότι θα ήταν τουλάχιστον 70% από αυτό που αγόρασες. Και εκτός αυτού είναι πάρα πολύ καλά τα πινέλα. Και ας μην είναι τα Real Technique, δεν έγραψαν ότι είναι Real Technique. Είναι πάρα πολύ καλά πινέλο, αυτό. Και τώρα εσείς αποφασίσετε, θα βάλω το link από κάτω. Και θα βάλω το link του Let in the Box και το link με τα πινέλα του Let in the Box. Για να τα βρείτε ακριβώς, τα 20 πινέλα. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Και ελπίζω να σας άρεσε, αν σας άρεσε κάντε like από κάτω, κάντε share και φιλάκια πολλά. Θα σας βάλω και τη σελίδα μου από κάτω, έχω κάνει και μερική σελίδα έτσι να βρίσκετε πιο εύκολα τα βιντεάκια μου, να μην τα κοινοποιώ παντού. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλάκια!